ξαφνικά, έτσι όπως καθόμαστε και τα λέμε ωραία και καλά στην καλύβα, ακούμε μια φωνή να φωνάζει νέος παίκτης, νέος παίκτης. Μπαίνει και η Κάτια το Σάββατο, που ήταν στο περσινό κύκλο και αποχώρησε λόγω προβλήματος υγείας. Και χωρίς να δω τρέιλερ, λοιπόν, θα μπει και ο Σάκης πιο μετά, ο Αρσενίου, και θα μπουν και άλλοι παίκτες και θα γίνουν διάφορες ανατροπές σιγά-σιγά. Είναι καλό που μπαίνουν καινούργιοι παίκτες, λίγο θα δώσουν ένα boost, μια ανανέωση σε όλο αυτό το πράγμα. Άμα γινόταν All Star θα πήγαινες. Φυσικά, με μια πολύ καλή πρόταση, γιατί όχι, θα το συζητούσα, γιατί είναι και πολύ καλά τα λεφτά. Ας μην κοροϊδευόμαστε. Είναι λεφτά τα οποία και να δουλεύεις κανονικά δεν θα τα βγάζεις. Τα οικονομικά που έχουμε ακούσει από τον περσινό και το φετινό κύκλο πλησιάζουν στα νούμερα που παίρνατε εσείς τότε ή όχι? Καθόλου. Έχουν γύρω στις 3 εβδομάδες διαφορά. Δηλαδή αυτό που παίρναμε εμείς το μήνα, παίρναν την εβδομάδα τα παιδιά. Τα ποσά που ακούμε φέτος πλησιάζουν τα ποσά που παίρνατε εσείς ή καμία σχέση? Νομίζω ότι οι αμοιβές μέσα στα χρόνια έχουν εξελιχθεί αρκετά προς τα πάνω. Εντάξει, ευχάριστο είναι αυτό. Εκεί κάτι ακούγεται, κάτι 8 με 10 χιλιάδες τη βδομάδα. Τέτοιο υπήρχε σε εσάς? Για να είμαι ειλικρινής, δεν θέλω να μπω τώρα σε λεπτομέρειες ποιος παίρνει τι, αλλά νομίζω... Έχουμε ακούσει 5, 6 χιλιάδες, 7. Γι' αυτό το κόνσεπτ, το να φύγεις από την πατρίδα σου και να πας στην άλλη άκρη του κόσμου μέσα σε αυτές τις συνθήκες και σε μια παραγωγή που πάει αρκετά καλά, νομίζω ότι τα λεφτά πρέπει να είναι αντίστοιχα. Εσύ αν γινόταν All Star θα πήγαινε? Πολύ πιθανό να πήγαινα, ναι. Η επιστροφή της Κάτιας μου κάνει τρομερή εντύπωση, διότι μου είχε δοθεί η εντύπωση από τη συμπεριφορά της Κάτιας, τουλάχιστον από τα καλέσματα που είχα κάνει εγώ και στο σπίτι μου και στα show μας, ότι ήθελε να ξεκόψει τελείως με την εικόνα που είχε δώσει στο Survivor. Αυτό, δηλαδή ήθελε να ξεχάσει ο κόσμος τι πήγε. Αυτό ένιωσα εγώ, δεν μου το είπε ποτέ. Αυτό έρχεται σε αντίθεση με το ότι ξαναπάει. Ίσως να νιώθει ότι μπορεί να διορθώσει αυτή την εικόνα. Ίσως τα λεφτά να ήταν τόσο πολλά που να μην την ενδιέφερε να θυμηθεί ο κόσμος κάποιες έτσι λίγο πιο σκοτεινές πτυχές του χαρακτήρα της. Ακούγεται κάτι για 8 και 10 χιλιάδες τη βδομάδα. Ειλικρινά δεν μπορώ να το σχολιάσω αυτό, δεν ξέρω. Σου φαίνεται υπερβολικό ή σου φαίνεται τίποτα υπερβολικό όταν κάποιος θέλει να δώσει τα λεφτά αυτά και όταν κάποιος, εμένα αν μου δίνανε οποιοδήποτε ποσό που ήταν μεγάλο. Όσο τρελό και αν ακουγότανε, δεν θα ήμουν εγώ τόσο τρελός ώστε να το αρνηθώ. Και για να τα δίνει κάποιος σε ένα τόσο επιτυχημένο πρόγραμμα, σημαίνει ότι ξέρει ότι το τα φέρει πίσω. Ξαναμπαίνει η Κάτια. Δεν ξέρω κατά πόσο καλό θα της κάνει, αλλά εκείνη ξέρει, εκείνη αποφασίζει. Ωστόσο, μπήκε και με πάρα πολύ καλό μισθό, γιατί μισθός είναι. Κάτι ακούστηκε για 8 και 10 χιλιάδες. Βασικά για 10 χιλιάδες. Εσύ, γιατί πιστεύεις, από όσο έχεις ζήσει την εμπειρία και τον Ατζούν, ότι τη θέλει τόσο πολύ και της δίνει τόσα λεφτά? Δεν ξέρω, κάτι θα κάνει καλά. Ποιο είναι αυτό? Δεν μπορώ να καταλάβω, αλήθεια σου λέω, ειλικρινά τώρα. Τι να πω, επειδή ήταν μαχήτρια, αλλά ήμασταν όλες, βασικά οι περισσότερες που, ξέρεις, μετά μπήκανε.